Λοιπόν, αυτό εδώ που βλέπετε είναι πες ο αρχαιότερος χάρτης στον κόσμο. Είναι που βρέθηκε, Κώστα. Την Βαβυλωνία. Πώς λέμε σήμερα τη Βαβυλωνία. Βαβυλωνία, πες Βαβυλωνία. Λοιπόν, είναι ο αρχαιότερος χάρτης στον κόσμο. Όπως βλέπετε, ο μόνος λόγος που διασώθηκε είναι γιατί δεν ήταν πάνω σε χαρτί ή σε πάπυρο που θα είχε καταστραφεί. Είναι 3.000 χρόνια πριν. Είναι η περιοχή που τη λέγαμε τότε, λοιπόν, τη λέγανε Μεσοποταμία, ανάμεσα στα δύο ποτάμια, δηλαδή ήταν τον Εφράτη και τον Τίγρη, αυτά τα δύο που εκβάλλουν κάτω. Ποια χώρα βρίσκεται λοιπόν εκεί σήμερα, Κώστα? Ένα λεπτό. Ιράκ, Συρία, Ιράν. Κύριε καθηγητά, συγχαρητήρια. Τριγύρω. Εδώ λοιπόν βλέπετε και την περιοχή λοιπόν, που είναι σήμερα η Μεσοποταμία. Ιράκ, κυρίως Ιράκ, αλλά και Ιράν, Συρία, τα δύο ποτάμια, ο Τίγρης και η Φράτσι κάτω, μας... ο Περσικός κόλπος. Πες μας τι λέει αυτό τώρα, μία ώρα μας περιγράφεις. Τι λέει το συγκεκριμένο, τι δείχνει ο χάρτης. Εξήγησα. Τα ποτάμια. Το κυκλικό διάγραμμα. Τη Μεσοποταμία. Το κυκλικό διάγραμμα δεν ξέρω. Συμβολίζει κάτι. Είναι η εξωγήινη που το είχαν φέρει τότε, λοιπόν, όπως είναι προφανές. Έχει κάτι στην ουσία περιγράφει αυτό που νόμιζε όποιος τον έκανε τον χάρτη αυτό, ότι αυτή είναι η γη. Να, περιγράφει το πώς δημιουργήθηκε εδώ η γη. Εδώ είναι Φράτς, λοιπόν, εδώ είναι ο Τίγρης. Είδαμε και το χάρτη. Εδώ εκβάλλουν τον Περσικό ποταμό. Δεν πρόλαβα. Ήταν αυτή η Μεσοποταμία. Να τους, ο Εφράτης και ο Τίγρης. Κατάλαβες, το αποτυπώνουν εδώ πάνω στον, με αυτό το γράφημα πάνω στον αρχαιότερο χάρτη. Και πού υπάρχει αυτός ο αρχαιότερος χάρτης στον κόσμο? Στο Βρετανικό Μουσείο. Έτσι, μπράβο. Κάπου εκεί. Έχουν λατήσει έτσι αλλιώς ότι ήταν εκεί από την... από ό,τι έμεινε από τη Μεσοποταμία και από ό,τι έμεινε από τον Βασίλειο των Επιγόντων, του Μεγάλου Αλεξάνδρου που συνέχισαν εκεί, ό,τι έχει μείνει, ότι σε ένα μεγάλο βαθμό το τζούρνεψαν στο Βρετανικό Μουσείο, για να μιλήσω έτσι απολύτως επιστημονικά. Όσοι και μακάρι να το έχετε κάνει, βρεθείτε στο Λονδίνο, να πάτε στο Βρετανικό Μουσείο. Είναι ένα απίστευτο μουσείο. Όπως επίσης για τα δικά μας, δεν θέλω να... Πρέπει να σου πω ότι πάντως εμένα με έχει συναρπάσει αυτή η... τέτοια η ανακάλυψη. Η επιγραφή, γιατί, ναι. Γιατί μόλις πρόσφατα το καλοκαίρι διάβαζα ένα βιβλίο, το συνιστώ ανεπιφύλακτα, έτσι δεν κάνουμε διαφήμιση, αλλά εγώ θα κάνω, γιατί μ' άρεσε πάρα πολύ. Λέγεται Πάπυρος, είναι μια σπανίδα στη Σιρένε Βαγέχο και περιγράφει όλη την ιστορία του βιβλίου. Πώς ξεκίνησαν και πώς από την πέτρα λοιπόν, και τον πυλό και αυτά περάσαμε στον Πάπυρο, περάσαμε στο χαρτί, ο ρόλος των Αιγυπτίων, των αρχαίων Ελλήνων. Δεν είναι μυθιστόρημα. Όχι. Είναι. Ναι, ναι, συγκλονιστικό. Δηλαδή πανέμορφο βιβλίο. Το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Και εδώ είναι από το Βρετανικό Μουσείο. Σας δείχνει και πού, σε ποιο σημείο βρίσκεται, να πάτε εκεί από πάνω μαζί με τον Κώστα Χλεμίτσο να το δείτε.